Εκδρομή στο αστεροσκοπείο. Μία μέρα του Απρίλη, οι έκτες τάξεις του 94ου Δημοτικού Σχολείου πραγματοποιούν επίσκεψη στο Εθνικό Αστεροσκοπείο, στο Λόμφο Νυμφών, στο Θησίο. Παιδιά, φτάσαμε. Έχουμε μπροστά μας το κτίριο του Αστεροσκοπείου Αθηνών. Ρε μπρο, τι τεράστιο κτίριο είναι αυτό. Ναι ρε φίλε, it's huge. Λοιπόν, παιδιά μου, το αστεροσκοπείο κατασκευάστηκε το 1742. Όπως καταλαβαίνετε, είναι πολύ παλιό κτίριο. Θέλω από εσάς να κατέβετε ήσυχα τώρα από το λεωφορείο και να γνωρίσουμε την Ξεναγό. Ανυπομονώ να δω τι έχει μέσα αυτό το κτίριο. Τι έχει μέσα τελικά, δεν ξέρει κανείς. Εγώ το μόνο που ξέρω είναι πως έχει ένα τεράστιο τηλεσκόπιο. Είναι καλή φάση να έρθει κανείς βράδυ να δει τα αστέρια και το φεγγάρι. Είναι μαγικά. Ελάτε ένας-ένας, κατεβαίνουμε. Οι μαθητές μαζί με τη δασκάλα τους κατεβαίνουν από το λεωφορείο και συναντούν την Ξεναγό τους. Καλώς ήρθατε. Θα είμαι ξεναγός σας για σήμερα. Ονομάζομαι Άννα. Καλώς σας βρήκαμε. Είμαστε από το 94 Σχολείο Αθηνών. Ονομάζομαι Γεωργία. Τζόρτζ, λες να έχει εδώ και ηλικείο. Πεινάω σαν λύκος. Θα ρωτήσουμε την Ξεναγό όταν έχουμε την ευκαιρία, οκ. Ρε φίλε, πεινάω, δεν αντέχω άλλο. Χαλάρωσε ρε φιλαράκι, τώρα δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Υπομονή λίγο ακόμα. Οκ, πάμε να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, παιδιά, θα ανεβούμε από αριστερά για να πούμε λίγα λόγια για το κτίριο. Σχεδιαστής ήταν ο Χάνσεν. Πολύ σωστά. Το αρχικό κτίριο του Ιδρύματος βασίστηκε στα σχέδια του Θεόφιλου Χάνσεν και ήταν προσανατολισμένο στα 4 σημεία του ορίζοντα. Το έχουμε δει από αεροφωτογραφίες. Είναι σαν σταυρός. Ναι, βορράς, νότος, ανατολή και δύση. Είστε φοβεροί! Θεμελιώθηκε στις 8 Ιουνίου του 1842. Τα παιδιά, με τη βοήθεια της Ξεναγού, ανεβαίνουν αριστερά της εισόδου και περιεργάζονται τον εξωτερικό χώρο του κτηρίου. Ποιος είναι αυτός, κυρία? Αυτός, παιδιά μου, είναι ο βορειοϊπηρώτης Γεώργιος Σίνας. Τα έξοδα για την ίδρυση του κτηρίου ήταν δωρεά δική του και η κατασκευή του περατώθηκε το 1846 με συνολικό κόστος 500.000 δραχμών. Δηλαδή σε ευρώ πόσα είναι? Πολλά λεφτά, θέλει κομπιουτεράκι. Έλα, Κωνσταντίνε, μπαίνουμε μέσα. Ναι, κυρία, έρχομαι. Έβλεπα το κτίριο. Εν τω μεταξύ, το άλλο τμήμα της 6ης τάξης του σχολείου έχει ήδη εισέλθει στο κτίριο και ενημερώνεται από τον άλλο Ξεναγό, κύριο Παναγιώτη, για το τηλεσκόπιο Δωρίδη, το οποίο είναι ένα από τα πρώτα τηλεσκόπια που εγκαταστάθηκαν στο κτίριο του Θησίου. Παιδιά, ανεβείτε σιγά σιγά, με προσοχή. Ναι, παιδιά, η σκάλα είναι ξύλινη. Τρίζει, πόσο παλιά είναι? Είπαμε ρε Ελβίν από το 1942. Λάθος, από το 1842, έναν αιώνα νωρίτερα. Α, ναι, μπερδεύτηκα. Διάβασα όμως για το τηλεσκόπιο Δολίδη. Πάλι λάθος, τηλεσκόπιο Δωρίδη, όχι Δολίδη. Ό,τι άλλο δεν ξέρεις, απλά ρώτα μου. Μετά τον θόλο, τα παιδιά κατέβηκαν στον κάτω όροφο του κτηρίου και περιηγήθηκαν στη βιβλιοθήκη, στην αίθουσα συνεδριάσεων και στο χώρο που φυλάζονται άλλα ανεκτήμητα κοιμήλια, όργανα μέτρησης και ένα αντίγραφο του μηχανισμού των αντικυθύρων. Γνωρίζει κανείς τι είναι ο μηχανισμός των αντικυθύρων? Εγώ. Για πείτε μας. Είναι μια μηχανή για τα άστρα. Το βρήκαν κάποιες φουγγαράδες ανοιχτά των αντικυθύρων. Σωστά, όταν ανακαλύφθηκε, κανείς δεν ήξερε τι ήταν. Μετά από προσεκτική εξέταση, ανακάλυψαν πως ήταν μια περίπλοκη μηχανή που κινούνταν με γρανάζια. Δηλαδή τι ακριβώς έκανε? Το περίπλοκο αυτό σύστημα των χάλκινων γραναζιών και καντράν μπορούσε να προβλέψει ηλιακές και σεληνιακές εκλήψεις, να παρακολουθεί τις κινήσεις των πλανητών και να ακολουθεί το ημερολόγιο των Ολυμπιακών Αγώνων. Καλά, και ποιος το έφτιαξε αυτό? Τίποτα δεν είναι σίγουρο και εξακριβωμένο. Υπάρχουν μόνο θεωρίες και πιστεύετε πως σχεδιάστηκε από οπαδούς του Αρχιμίδη ή του Υπάρχου.
Δύο από τα μεγαλύτερα μυαλά της αρχαίας Ελλάδας. Κάποτε η Ελλάδα ήταν πρωτοποριακή σε όλα. Πηγαίνουμε τώρα, κύριε Παναγιώτη. Τώρα κατευθυνόμαστε στο σημείο 0. Εδώ που πριν από χρόνια, σε αυτά τα βράχια που βλέπετε εδώ, η θεμέλιος λίθος του Ιδρύματος ετέθη στις 26 Ιουνίου του 1842 και η τελετή έγινε στις 8 το πρωί με ολική έκκληξη ηλίου. Πω, θα ήταν φοβερή η φάση. Δηλαδή, τι σημαίνει έκλειψη? Η μέρα γίνεται νύχτα. Έκκληξη ηλίου ονομάζεται το φαινόμενο κατά το οποίο η σελήνη παρεμβάλλεται ανάμεσα στον ήλιο και τη γη, με αποτέλεσμα ορισμένες περιοχές της γης να δέχονται λιγότερο φως από ό,τι συνήθως. Μπορεί να είναι μερική, ολική ή δακτυλιώδης. Αφού η γη είναι στρογγυλή όπως η μπάλα που αγαπάτε, δεν σκοτεινιάζουν όλες οι χώρες το ίδιο. Αχ, μια γατούλα! Α, αυτός είναι ο Αστέρης. Είναι η γατούλα του Ιδρύματος. Τι γλυκούλης, δεν φαίνεται να φοβάται πολύ. Εδώ στο χώρο αυτό θα είναι καλά προφυλαγμένοι από τα αυτοκίνητα της πόλης. Έτσι, τα παιδιά τελείωσαν την επίσκεψή τους στο σημείο από το οποίο ξεκίνησαν όλα. Και εδώ τελειώνει η μικρή μας ταινία. Ευχαριστούμε που την παρακολουθήσατε.